Τι outfit είναι αυτό, τι look καταπληκτικό. Θα ξεκινήσω φυσικά από το έργο τέχνης, το οποίο είναι αυτό το τζιν που φοράω. Είναι μαλακό, ελαστικό, small, medium, large, κορίτσια. Είναι πάρα πολύ μαλακό. Φοράω το small αυτή τη στιγμή και βλέπετε την άνεση που διαθέτει. Αλλά το πιο ωραίο είναι η δανδέλα κιπούρ που έχει από εδώ μέχρι και κάτω στο τελείωμα. Λοιπόν, το στρώσιμο είναι καταπληκτικό. Το look είναι υπέροχο και το έχω συνδυάσει με ένα ασημί λούρεξ μπλουζάκι, ασημογαλάζιο, θα έλεγα ένα μπλουζάκι πασπαρτού, θα το φορέσεις με τα πάντα και είναι πάρα πολύ οικονομικό. Και πρόσεξε να δεις τι θα φορέσω από πάνω τώρα, το οποίο έρχεται και ολοκληρώνει το συγκεκριμένο outfit, κάνοντάς το πάρα πολύ εντυπωσιακό.